η αξία των κρυπτονομισμάτων υποχώρησε την περασμένη Παρασκευή μετά τη μεγάλη αύξηση που είδε τις προηγούμενες ημέρες. Ωστόσο, το δεύτερο μεγαλύτερο κρυπτονόμισμα, το Ether, δείχνει κάποια σημάδια ανάκαμψης εν μέσω αναβαθμίσεων δικτύου. Ενώ το Ether παρουσίασε πτώση όπως και το Bitcoin, υποχωρώντας 10% στα $2.150 περίπου, έφτασε το ρεκόρ των $2.644 κατά τη διάρκεια της Πέμπτης. Η τάση αυτή μοιάζει με εκείνη του Bitcoin, το οποίο σημείωσε πτώση από το δικό του ρεκόρ στις 14 Απριλίου. Μια επερχόμενη αναβάθμιση αναμένεται να μειώσει την προσφορά του Ether, κάτι που θα μπορούσε να βοηθήσει στην αύξηση της τιμής του. Το Ethereum Blockchain είναι αυτό που χρησιμοποιείται πιο συχνά στον κόσμο και έχει προσελκύσει την προσοχή τους τελευταίους μήνες με τη δραστηριότητά του σε τομείς όπως το DeFi και τα non-fungible κρυπτονομίσματα. Ενώ το Bitcoin έχει αυξηθεί περίπου 70% φέτος, το Ether έχει τριπλασιαστεί. Επίσης, σύμφωνα με την Grayscale Investment LLC, εμφανίστηκε πέρυσι μια ομάδα επενδυτών που έχει σαν πρώτη επιλογή το Ether ή σε ορισμένες περιπτώσεις ως μόνη επιλογή. Οι αναλυτές των κρυπτονομισμάτων προβλέπουν επίσης περισσότερα κέρδη. Οι Konstantin Anisimov, Nick Spanos και Arthur Hayes έχουν δηλώσει τις πεποιθήσεις τους ότι το Ether θα αγγίξει σύντομα το επίπεδο των $3.000. Αυτό φυσικά δεν σημαίνει ότι όλα κυλούν ομαλά. Τα κρυπτονομίσματα είναι ευμετάβλητα και υπάρχουν ανησυχίες ότι θα μπορούσαν ανά πάσα στιγμή να χάσουν την αξία τους. Επιπλέον, σύμφωνα με την Cornerstone Macro LLC, το Ether μπορεί να έχει περισσότερα μειονεκτήματα στις πτώσεις της αγοράς από ότι το Bitcoin. Ωστόσο, ο τεχνικός αναλυτής Rich Ross της Evercore ISI, ένας από τους ισχυρότερους αγοραστές του Ether, υποστηρίζει ότι το κρυπτονόμισμα είναι καλύτερο από το Bitcoin και ότι η αξία του θα μπορούσε να ξεπεράσει τα $3.500.